Μια νέα μέθοδος λύνει τα χέρια των καρδιολόγων και καρδιοχειρουργών σε περιπτώσεις ασθενών με βαλβιδοπάθεια, οι οποίοι δεν είναι δυνατόν να χειρουργηθούν με την κλασική μέθοδο. Τα πλεονεκτήματα της διαδερμικής θεραπείας καρδιακών βαλβίδων αναπτύχθηκαν στο πρώτο συνέδριο που έγινε στην Αθήνα και οι ειδικοί τόνισαν ότι πρόκειται για μια απλή διαδικασία που θυμίζει στεφανιογραφία, ενώ ο ασθενής παίρνει εξιτήριο σε 3-4 μέρες. Δίνει λύσεις και ζωή η ιατρική επιστήμη και τώρα δρά διαδερμικά ώστε να αποκατασταθούν ανεγχείρητες βλάβες στην καρδιά. Η διαδερμική θεραπεία μπορεί να επιδιορθώσει τις προβληματικές καρδιακές βαλβίδες χωρίς χειρουργείο, τομή, γενική αναισθησία και εξωσωματική κυκλοφορία. Ήρθε η καρδιολογία και μπορεί να επισκευάσει τη μητροειδή ή να τοποθετήσει αορτική βαλβίδα χωρίς νάρκωση, χωρίς χειρουργείο, διαδερμικά όπως γίνεται μια στεφανιογραφία. Βέβαια με κάλυψη και συνεργασία καρδιοχειρουργική, ώστε να μπορεί ο ασθενής να φεύγει σε 2-3 μέρες στο σπίτι, χωρίς επιπλοκές, έστω και αν είναι 88 ή 90 ετών. Όπως τόνισαν οι ειδικοί στο πρώτο συνέδριο διαδερμικής θεραπείας καρδιακών βαλβίδων, η μέθοδος λύνει τα χέρια των γιατρών όταν ο ασθενής με βαλβιδοπάθεια δεν μπορεί να χειρουργηθεί επειδή έχει άλλο σοβαρό πρόβλημα υγείας ή είναι μεγάλο σε ηλικία. Ο καρδιοχειρουργός προσεγγίζει την καρδιά με ένα ειδικό λεπτό καθετήρα που εισάγει μέσα στο σώμα από την αρτηρία του μυρού. Το εργαλείο αυτό φέρει στην άκρη του τη νέα βαλβίδα ή ένα κλιπ για να επισκευάσει την παλιά. Η μέθοδος θυμίζει στεφανιογραφία. Το άλλο μεγάλο πλεονέκτημα είναι ότι δεν υπάρχει κάποια χειρουργική τομή, είναι ταχεία η ανάρρωση, δηλαδή την επόμενη μέρα κινητοποιούνται πλήρως. Ο ασθενής μπορεί να επιστρέψει στην καθημερινότητά του και στις δραστηριότητες του περίπου μία εβδομάδα μετά το χειρουργείο.